ηχητική αποτύπωση του βιβλίου του Ηλία Κουνέλα «Το εγχειρίδιο ενός καλού κλόουν» από τις εκδόσεις Καλλιδοσκόπιο. Το βιβλίο τυπώθηκε στην Αθήνα τον Μάρτιο του 2018. Επιμέλεια κειμένου Χάρης Πολίτης, καλλιτεχνική επιμέλεια Ρηφίλη Αραπόγλου. Ένα μικρό βιογραφικό του Ηλία Κουνέλα, όπως το γράφει ο ίδιος στις τελευταίες σελίδες του βιβλίου. Δεν είμαι κλόουν, αλλά θα ήθελα να γίνω. Ποιος είμαι λοιπόν? Το μόνο που μπορώ να απαντήσω είναι πως όταν βρίσκομαι στο νοσοκομείο, βλέπω πάντα έναν άνθρωπο χωρίς πόδια να σηκώνεται από το κρεβάτι του και να περπατάει πάνω στη θάλασσα. Θα μου πεις, μα πώς βρέθηκε η θάλασσα μέσα στο θάλαμο? Πάντοτε παραλογίζεται η λογική. Τα πρωινά θα με βρει στα δημόσια νοσοκομεία. Με την Ιφηγένεια Γρίβα δίνουμε μικρές παραστάσεις δίπλα από τα κρεβάτια των ασθενών. Το επισκεπτήριο, όπως ονομάζεται, είναι δράση του Εθνικού Θεάτρου. Τα μεσημέρια διδάσκω στη Δραματική Σχολή του Οδείου Αθηνών ένα μάθημα που ονομάζω Κλόουν, ένα μάθημα για την αποτυχία. Ασχολούμαι με πράγματα που δεν αγαπούν οι ηθοποιοί πάνω τους. Αυτό το μάθημα θα ήταν εξίσου χρήσιμο σε πολιτικούς ή δημοσιογράφους. Και τα βράδια κουρνιάζω στο θέατρο ή σε κάποια αγρυπνία. Όταν επιστρέφω σπίτι, συλλογίζομαι πάνω στο κόκκινο ποδήλατό μου τους ανθρώπους. Αυτούς που έζησαν πριν από μένα και εκείνους που θα ακολουθήσουν. Και όταν κλείνω την πόρτα και τα μάτια μου, όλα θα πάνε καλά, σκέφτομαι, και χωρίς εμένα. Από το εξώφυλλο του βιβλίου, Το εγχειρίδιο ενός καλού κλόουν. Δεν φορούν βατραχοπέδιλα, δεν είναι βατραχάνθρωποι. Θέλουν να γίνουν άνθρωποι, μα δεν τα καταφέρνουν. Είναι πρόσωπα Θεού σκυμμένα και διωγμένα. Έρχονται από μακριά και από το πολύ περπάτημα ξέχασαν να μιλούν. Είναι βαριά τα πόδια τους, τα παπούτσια τους μεγάλα, 6 νούμερα ή 7 μεγαλύτερα από τα πόδια. Κι όλο χάνουν τη γραμμή. Και έρχονται χιλιάδες, όλο ένα περισσότεροι μαζί με τους αιώνες. Είναι η παρέλαση των κλόουν, δεν είναι καρναβάλι, χωρίς μουσικές και τύμπανα. Είναι γεμάτη ελπίδα. Δεν παρελάβουν για το όχι, το λένε κάθε μέρα. Ναι. Παρελάβουν για το ναι, που δεν είπαμε ακόμα. Ολόκληρο το κύριο σώμα του κειμένου. Εξάλλου χειμώνιαζε. Κι εγώ δεν είχα παρά ένα παλτό κακοραμένο, σαν κημητήρι. Τάσος Λιβαδίτης. Ένας κλόουν δεν είναι τίποτα. Δύο κλόουν δεν είναι τίποτα. Τρεις κλόουν δεν είναι τίποτα. Αλλά είναι ο ένας καλύτερος από τον άλλον. Ο κλόουν το μόνο που γνωρίζει με βεβαιότητα είναι πως θα πεθάνει. Του λείπει ο θάνατος, που είναι μια γιορτή. Όλα τα άλλα του φαίνονται μικρά μπροστά σε αυτό. Εντάξει, μπορεί να μην λέγεται θάνατος, αλλά να λέγεται βροχή. Ο γνήσιος κλόουν είναι μουγκός. Μιλάει με τα μάτια. Γι' αυτόν οι λέξεις δεν έχουν καμία σημασία. Ο κλόουν δεν καταλαβαίνει γιατί οι άνθρωποι μιλάνε τόσο πολύ και σε τόσες πολλές γλώσσες. Ο κλόουν δεν καταλαβαίνει τίποτα. Ο κλόουν ξεκαρδίζεται με τα πάντα. Το γέλιο για αυτόν είναι ο τρόπος που αναπνέει. Το γέλιο των άλλων, η αποκάλυψη του θείου. Ο κλόουν φοβάται, αλλά δεν είναι άτολμος. Ο κλόουν δεν είναι άτολμος, επειδή δεν έχει τίποτα να χάσει. Ο κλόουν φέρει την έκθεση από τη φύση του. Δεν ξεχνάει πως γεννήθηκε γυμνός μέσα από το κόκκινο ιδίο και πως δεν μπορεί να πάρει τίποτα μαζί του. Ο κλόουν βρίσκεται συνέχεια στο εκτελεστικό απόσπασμα και δεν είναι ποτέ έτοιμος. Ο κλόουν δεν έχει εθνικό ύμνο και δεν θυμάται ποτέ τα λόγια του. Ο κλόουν δεν έχει φίλο. Έχει φίλους τα παιδιά και τους γέρους. Το φίλο του είναι κλόουν. Ο κλόουν δεν έχει ηλικία. Είναι κλόουν χρονών. Ο κλόουν δίνει ό,τι έχει και δεν έχει, εφόσον δεν έχει τίποτα. Ο κλόουν δεν τρέπεται ποτέ να ζητήσει βοήθεια. Ο κλόουν ξέρει πως δεν είναι τέλειος, αλλά δεν ξέρει πως είναι άνθρωπος. Ο κλόουν δεν είναι άνθρωπος. Είναι ελεύθερος. Ο κλόουν δεν έχει πάθη. Ζει με τα πάθη των άλλων. Πιάνει δάκρυα στον αέρα. Αφήνει μπαλόνια στον ουρανό. Ο κλόουν ξέρει πόσο εύκολα μπορεί να πνιγεί ένα μυρμήγκι μέσα σε ένα δάκρυ. Ο κλόουν πιστεύει πως με ένα του δάκρυ μπορεί να σβήσει μια ολόκληρη πυρκαγιά. Ο κλόουν δεν έχει συνείδηση της συμφοράς μπροστά σε ένα τραγικό δυστύχημα. Κινδυνεύει να πεθάνει από τα γέλια. Ο κλόουν ζει τον πόνο με έκπληξη. Ο κλόουν ζει την έκπληξη με χαρά. Ο κλόουν βλέπει τα πάντα κάθε στιγμή για πρώτη φορά. Ο κλόουν παρατηρεί τα πάντα γύρω του σαν πεντάχρονο παιδάκι. Και όταν για παράδειγμα αντικρίσει μπροστά του έναν κύριο κουλό που του λείπει το ένα του χέρι, θα τον ρωτήσει: Πού πήγε το άλλο σας χέρι? Ο κλόουν μιμείται διαρκώς τους γύρω του για να δει αν μπορεί να το κάνει και ο ίδιος. Φυσικά, πάντα αποτυγχάνει. Ο κλόουν ζει την αποτυχία με πάθος. Ίσως είναι το μόνο του πάθος. Ένας μεγάλος κλόουν αναζητάει την αποτυχία όπως ένας άνθρωπος αναζητάει το Θεό. Ο κλόουν δεν μία σχέση έχει με τους ταχυδακτηλουργούς και τους ζογκλέρ που θέλουν να μας αποδείξουν πόσα χαρίσματα έχουν.
Ο κλόουν δεν παίζει με τις φωτιές, ξέρει όμως πως με ένα κουτί σπίρτα μπορεί να ζεστάνει όλη την ανθρωπότητα. Κάθε γνήσιος κλόουν είναι ρομαντικός, μετατρέπει τη σκόνη σε χρυσό σκόνη. Ένας γνήσιος κλόουν δεν ξέρει να κάνει τίποτα. Όσο πιο άσχετος είναι σε οτιδήποτε, τόσο πιο σπουδαίος κλόουν είναι. Ένας βετεράνος κλόουν ρωσικής καταγωγής, επί 60 χρόνια δεν κατάφερε να ανοίξει μια ομπρέλα την ώρα που έκανε ποδήλατο. Ο κλόουν κατά τη διάρκεια της μύησης που διαρκεί μια ζωή, μαθαίνει τον τρόπο να μην τα καταφέρνει. Μαθαίνει τον τρόπο να αποτυχάνει. Ο αληθινός κλόουν ζει την αποτυχία πάνω στη σκηνή με τη μεγαλύτερη αγάπη. Και όταν ο κόσμος γελάσει με την αποτυχία του, αυτός υποκλίνεται βαθιά. Με αυτόν τον τρόπο, μεταδίδεται στον καθέναν μας σαν μετάγγιση το δικαίωμα στην αποτυχία. Ο κλόουν ξέρει πως η αγάπη και η συγχώρεση είναι τα μόνα ιαματικά λουλούδια σε αυτό το πέρασμα που λέγεται ζωή. Ο κλόουν δεν το έχει σε τίποτα να κοιμήσει σαν μωρό στην αγκαλιά του έναν αυτοκράτορα. Ο κλόουν ξέρει πως όλοι οι άνθρωποι θα πεθάνουν, γι' αυτό πιστεύει στη δικαιοσύνη. Ο κλόουν γνωρίζει πως τίποτα δεν θα χαθεί, γι' αυτό πιστεύει στο Θεό. Ο κλόουν προστατεύει τις ακροβάτσες και αγχώνεται πάντοτε μήπως από εκεί ψηλά που ακροβατούν πέσουν. Δεν υπάρχει ούτε ένας κλόουν που να μην έχει κανένα στο μια φορά ποδόλουτρο στη μητέρα του. Ο κλόουν δεν είναι πεσημιστής, είναι θλιμμένος. Ο κλόουν δεν το παίρνει προσωπικά, απλά πονάει. Ο κλόουν δεν κλαίει ποτέ μόνος του. Κλαίει πάντα μπροστά στους άλλους. Ο κλόουν χρειάζεται το πρόσωπό του για να πει την αλήθεια. Ο κλόουν ξέρει να χειρίζεται το πρόσωπό του με ανατριχιαστικές λεπτομέρειες. Ίσως είναι το μόνο που ξέρει. Ο κλόουν γνωρίζει πως το πραγματικό χαμόγελο βρίσκεται στα μάτια. Από εκεί που κυλούν τα δάκρυα, που αν κυλήσουν, αλίμονο, θα σβήσουν το ζωγραφιστό χαμόγελο. Ο κλόουν δεν παίρνει ποτέ τη ζωή του σοβαρά. Το δάκρυ, το χαμόγελο, είναι μια ζωγραφιά και είναι των άλλων. Κάθε κλόουν έχει το δικό του πρόσωπο, που το ψάχνει, το αναζητά μια ολόκληρη ζωή. Κάθε πρόσωπο έχει πολλές αιμονές. Ίδια χρώματα, ίδιες γραμμές, δεν είναι όμως ποτέ ίδιο. Κανείς δεν μπορεί να μαντέψει το πρόσωπο που γυρνάει κάτω από το πρόσωπο του κλόουν. Κανείς δεν μπορεί να διανοηθεί το μηδίαμα που ελπίζει κάτω από ένα ζωγραφιστό χαμόγελο. Ο κλόουν φτιασιδώνει το πρόσωπό του με μεταφυσική τελετουργία. Ο κλόουν ξεπλένει τα φτιασίδια του μόνο σε τσίγκινη λεκάνη με λίγο νερό ή σε κάποιο συντριβάνι. Ο κλόουν όταν κοιτάζεται στον καθρέφτη μένει έκπληκτος και αναρωτιέται γιατί είναι άδεια αυτή η βιτρίνα. Ο κλόουν είναι ένας καθρέφτης. Αν κοιτάξεις μέσα του, μπορείς να αισθανθείς κατευθείαν πώς αισθάνεσαι. Ο κλόουν πρέπει να ξεπλύνει το πρόσωπό του. Πρέπει να ξεχάσει. Ο κλόουν συχαίνεται τη μνήμη. Ο κλόουν δεν θυμάται ούτε το όνομά του. Ο κλόουν δεν έχει συγγενείς. Η μητέρα του είναι μια φωτογραφία. Ο κλόουν δεν έχει κανέναν. Ο κλόουν πιστεύει στο γάμο. Ο κλόουν μπορεί να τα ζήσει όλα κάτω από ένα τσίγκινο υπόστεγο. Ο κλόουν αγαπά τα παιδιά και κάνει τα πάντα για να μείνουν παιδιά, τα παιδιά. Και όταν βλέπει μεγάλους, πάλι παιδιά βλέπει. Και όταν βλέπει γέρους, βλέπει βρέφη. Ο κλόουν αγαπά τους μεσήλικες και περνά με χέρια ανοιχτά ανάμεσά τους. Ο κλόουν αγαπά τα αντικείμενα, αλλά δεν καταλαβαίνει ποτέ τη χρησιμότητά τους. Ο κλόουν έχει όλες τις τσέπες του γεμάτες αντικείμενα, που φυσικά δεν μπορεί να μας εξηγήσει πώς βρέθηκαν απάνω του. Ο κλόουν έρχεται σε στήση μόνο όταν κλέβει. Ο κλόουν ξέρει πως είναι πιο σημαντικό το να μοιράζεσαι από το να δίνεις. Ο κλόουν κοπιάζει να βγάλει χρήματα μόνο όταν έχει υπό την προστασία του κάποιο ορφανό σκυλί ή κάποιο κατοικίδιο λιοντάρι. Κανείς δεν μπορεί να διαψεύσει πως ένας κλόουν κρύβει ένα δεινόσαυρο μέσα στο σακάκι του. Το αγαπημένο μουσικό όργανο του κλόουν είναι η τρομπέτα, που μοιάζει με το ράμφος του ελέφαντα. Ένας κλόουν είναι πεπισμένος πως οι ελέφαντες έχουν ράμφη και όχι προβοσκίδες. Ο κλόουν, όταν περνάει δίπλα από λουλούδια, σκύβει για να μην είναι ψηλότερος από αυτά. Ο κλόουν δεν εμπιστεύεται τα ασανσέρ και τα τελεφερίκ, προτιμάει τα μπαλόνια, προτιμάει να πετάξει. Ο κλόουν φοβάται τα αυτοκίνητα, δεν έμαθε ποτέ πώς να περνά το δρόμο απέναντι. Ο κλόουν είναι ένας άγγελος που έχασε το δρόμο του. Ο κλόουν δεν ξέρει να διαβάζει, ξέρει μόνο να απαγγέλει. Ο κλόουν είναι χαροποιός και μουσικοδύφης. Ο κλόουν δεν έχει πάνω του τίποτα παθητικό. Ακόμη και όταν δεν κοιμάται, προχαλίζει. Ο κλόουν τρώει πάντα όρθιος από το φαΐ των άλλων. Ο κλόουν μπορεί να διακόψει μια παράσταση απλώς και μόνο επειδή κατουργέται. Ο κλόουν κατουράει πάντα καθιστός, όπως οι ακροβάτισες. Ο κλόουν δεν θεωρεί πιο έξυπνο είδος τον άνθρωπο, εφόσον οι άνθρωποι δεν ξέρουν να γελούν. Ο κλόουν δεν ξέρει τι είναι κατάθλιψη, γνωρίζει όμως το άσμα του παπαγάλου πριν ξεπουπουλιάσει όλα του τα φτερά. Ο κλόουν θυμάται συνέχεια το θάνατο και φοβάται διαρκώς μην πεθάνει εκατομμυριούχος. Εντάξει, μπορεί να μην λέγεται θάνατος, αλλά να λέγεται βροχή. Για έναν κλόουν αρκεί που οτιδήποτε και τίποτα άλλο. Θα έδινες τη ζωή σου για κάτι που ξέρεις από την αρχή πως δεν θα πραγματοποιηθεί ποτέ? Ένας κλόουν θα την έδινε. Ο νεαρός κλόουν φοράει πάντα παπηγιόν που συμβολίζει το άπειρο και τον άπειρο μαζί.
Ο βετεράνος κλόουν φοράει πάντα γραβάτα, που συμβολίζει τον κόμπο της αυτοκτονίας. Ο πραγματικός κλόουν είναι πάντα ο Αύγουστος, ο Λευκός και ο Καρατερίστας δεν είναι χωρίς αυτόν. Ένας κλόουν διακατέχεται από μεγάλη αγωνία αν δεν εξευτελιστεί πάνω στη σκηνή. Ζητάει συγγνώμη, περνάει έξω, χάνει τον ύπνο του. Ο κλόουν δεν φοβάται την Πανσέλινο, ξέρει πως είναι η μύτη του. Ο κλόουν πιστεύει, έστω στο τίποτα. Πρέπει να ελπίζει. Το βιβλίο του Ηλία Κουνέλα, «Το εγχειρίδιο ενός καλού κλόουν», μου χάρισε τον Ιούλιο του 2019 ο πολύ καλός φίλος, ηθοποιός, Στέλιος Ανδρονίκου. Τον ευχαριστώ πολύ γι' αυτό.